Γεια σας και καλώς ήρθατε. Είμαι η Ειρήνη και σήμερα θα σας πάρω μαζί μου σε κάποιες μέρες της εβδομάδας μου για να δείτε πώς είναι η ζωή μιας μαμάς 4 παιδιών που ζει στην Ύπαιθρο. Πρώτα θα σας δείξω κάποιες εικόνες από την Κόνιτσα. Πήγαμε τη μέρα που γιόρταζε ο Άγιος Παΐσιος, μια εκδρομή, και εκεί κάναμε μια στάση στο γεφύρι, οπότε θα σας αφήσω να απολαύσετε την πανέμορφη φύση και τους ήχους του νερού. Στη συνέχεια θα σας δείξω κάποια όμορφα πραγματάκια που αγόρασα και θα μαγειρέψουμε κοτόπουλο και μια λίγο πιο εύκολη εκδοχή για παστίτσιο. Αυτά θα δούμε σήμερα, ελπίζω να σας αρέσουν και πάμε να ξεκινήσουμε. Εδώ είναι λοιπόν όσα αγόρασα, όπως βλέπετε δεν είναι πολλά. Αυτός είναι και ο λόγος που δεν κάνω συχνά τέτοια βίντεο, αγοράζω λίγα πράγματα κάθε φορά. Θα τα δούμε όμως σήμερα αναλυτικά ένα-ένα. Αρχίζω από το Sinsei και αυτήν εδώ την κουπίτσα, την οποία είχα αγοράσει και σε ροζ. Την έχω δείξει σε παλιότερα βίντεο, μου έσπασε όμως και χρειαζόμουν μια καινούρια, οπότε την πήρα σε άσπρο, μου αρέσει πολύ και αυτό το χρώμα, μου αρέσει το σχέδιο και είναι ό,τι πρέπει για καφέ το μέγεθος. Κόστισε 2 ευρώ. Κάτι άλλο που αγόρασα είναι αυτός ο ξύλινος δίσκος, τον οποίο βλέπω εδώ και καιρό. Ήθελα να τον αγοράσω για το φθινόπωρο, νομίζω ότι θα ταιριάζει τέλεια στη φθινοπωρινή διακόσμηση. Όμως ήταν το τελευταίο και δεν ήθελα να το χάσω. Είναι ξύλο, έχει πολύ ωραία χρώματα και πολύ ωραία νερά. Και παρόλο που το πήρα για το φθινόπωρο, νομίζω ότι θα το χρησιμοποιήσω και τώρα το καλοκαίρι. Κάτι έχω στο μυαλό μου για μια απλή σύνθεση. Πολύ όμορφο χρώμα. Ωραίο στιβαρό, 10 ευρώ κόστισε. Συνεχίζουμε με τα IKEA. Βρήκα αυτό το πανέμορφο βάζο, μου άρεσε πάρα πολύ το σχέδιό του, το χρώμα του, ήθελα κάτι για τις κουτάλες και είναι ακριβώς ό,τι έψαχνα και αυτό νομίζω κόστισε 10 ευρώ. Έχουν βγάλει και κάτι καινούρια βάζα με αυτά τα χρώματα που είναι αυτή η απόχρωση μέχρι τη μέση περίπου και από κάτω καφέ με ένα πολύ όμορφο καπάκι. Νομίζω ότι θα πάρω κάποια. Σιγά σιγά όμως γιατί κοστίζουν 10 ευρώ, νομίζω το ένα είναι λίγο ακριβά. Το άλλο που πήρα είναι αυτό, το οποίο είναι για παγωτά. Ήθελαν τα παιδιά για να βάζουμε το παγωτό που φτιάχνουμε εδώ, γιατί τους έφτιαχνα παλιότερα, αλλά είχα χρόνια να φτιάξω και τα έχω χάσει, δεν ξέρω που είναι. Και αυτούς τους μαρκαδόρους πήρα από τα IKEA για τον μικρό, για να απασχολείται, γιατί του αρέσει να ζωγραφίζει. Είναι πολύ βολικό γιατί μπαίνουν σε αυτή τη θήκη, είναι και ένας μπλε εδώ κανονικά. Από την άλλη έχει το σφουγγάρι, οπότε μπορώ να το παίρνω και μαζί. Απασχολείται πολλή ώρα και να τα βάλει στη θέση τους και να ανοίξει και να κλείσει το καπάκι, όχι μόνο να ζωγραφίσει, οπότε μέχρι στιγμής μας έχει βολέψει πολύ. Και είναι με αυτό εδώ το πινακάκι, το οποίο είναι από τα Jumbo. Το μέγεθός του είναι περίπου στο Α4 της κόλλας και χωράει ακόμα και σε τσάντα και για το αυτοκίνητο είναι πολύ καλό. Και το τελευταίο που πήρα από τα IKEA είναι άλλο ένα κουτί, το οποίο σας έχω δείξει σε παλιότερα βίντεο, αποθηκεύω εκεί όλα μου τα ρούχα, όλα όσα δεν χρησιμοποιούμε τώρα. Τώρα δηλαδή έχω εκεί τα χειμωνιάτικα και το χειμώνα αποθηκεύω τα καλοκαιρινά. Επίσης έχω χωρίσει τα παλιά των αγοριών με βάση την ηλικία για να τα φορέσει ο μικρός αργότερα. Κοστίζουν 10 ευρώ νομίζω το μεγάλο μέγεθος και 7 ή 8 το λίγο μικρότερο, είναι κάποια που είναι λίγο πιο μικρά. Και αυτό εδώ το πήρα από τα Jumbo, είναι άλλο ένα βαζάκι από τα μπαχαρικά τα οποία σας έχω δείξει πώς τα είχα φτιάξει σε παλιότερο βίντεο, πώς τα οργάνωσα. Χρειαζόμουν κι άλλα γιατί δεν έχω βάλει όλα τα μπαχαρικά. Και από το σκλαβενίτι αγόρασα αυτές εδώ τις μαξιλαροθήκες γιατί χρειαζόμουν μαξιλαροθήκες, είχαμε ξεμείνει. Τις έχω πολλά χρόνια τώρα, γύρω στα 12 πλέον, οπότε έχουν αρχίσει να χαλάνε. Είναι βαμβακερές. Δεν μου αρέσει τόσο το σχέδιο όσο το χρώμα, αυτός ο συνδυασμός χρωμάτων, το γαλάζιο και το λίγο πιο σκούρο μπλε με το άσπρο, ειδικά για καλοκαίρι μου αρέσει πάρα πολύ. Και αυτό το ροζ που είναι το λίγο vintage ροζ, ήταν σε προσφορά όλες οι μαξιλαροθήκες γι' αυτό και αγόρασα. Είχε και άλλα σχέδια αλλά ήταν λίγο πιο ακριβές, αυτές μου άρεσαν πολύ. Είναι από 2 τεμάχια, αυτά λοιπόν είναι όλα και πάμε να βάλουμε το δίσκο να σας δείξω τι έχω στο μυαλό μου, να δούμε πώς θα είναι και αν θα φαίνεται ωραίο. Το βάζω όμως λίγο στη μέση για να είναι σίγουρα σταθερό, να μην πέσει.
σε μερικά κοχύλια που μαζέψαμε από τη θάλασσα. Και αυτό εδώ, το οποίο μου έμεινε, ήταν στην κουρτίνα, στην άκρη, σας το είχα δείξει και αυτό σε παλιότερο βίντεο, αλλά το ένα χάλασε, οπότε έχουν φύγει και οι χάντρες και όλα και σκέφτηκα να το βάλω σαν διακοσμητικό εδώ, να μην πάει χαμένο, γιατί έχει ωραία χρώματα και ταιριάζει πολύ ωραία νομίζω εδώ. Μου αρέσει η αντίθεση ανάμεσα στο μπέζ και το καφέ. Μου αρέσει επίσης που ταιριάζει με το καλαθάκι δίπλα, το οποίο χρειάζεται να είναι εδώ, γιατί έχουμε αποθηκεύσει διάφορα πράγματα που χρειαζόμαστε, αλλά δεν θέλω να φαίνονται, τα κρύβω εκεί μέσα. Και νομίζω πως θα το κρατήσω, δεν θα το χρησιμοποιήσω μόνο για το φθινόπωρο. Τίποτα το ιδιαίτερο, απλά μια όμορφη γωνίτσα από πράγματα τα οποία ήδη είχα. Επίσης από το σκλαβενίτι πήρα αυτό το τραπεζομάντιλο. Σας ρώτησα στο προηγούμενο βίντεο τι να κάνω για το τραπέζι. Μου προτείνατε πολύ ωραία πράγματα, αλλά έπρεπε να διαλέξω κάτι. Και διάλεξα να δοκιμάσω το αλέκιαστο. Και είναι αυτό εδώ, ήταν στο σκλαβενίτι, 6 ευρώ κόστισε. Το ξέρω ότι θέλει σιδέρωμα, αλλά με τέτοια ζέστη δεν μπορώ να κάτσω να το σιδερώσω τώρα. Το διάλεξα για να ταιριάζει με το βάζο. Έχει το κίτρινο που έχει το ηλιοτρόπιο, με το κίτρινο των λουλουδιών, το πράσινο των φύλλων με αυτό το πράσινο των φύλλων και το γκρι του βάζου με τα γκρι λουλούδια. Νομίζω ότι ταιριάζει τέλειος προς αυτό. Και σας ευχαριστώ πολύ για τις προτάσεις σας και για όλες τις ιδέες, τις όμορφες. Και πάμε να μαγειρέψουμε. Θα φτιάξω παστίτσιο και λίγο κοτόπουλο γιατί είναι λίγο σοκιμάς και δεν μου φτάνει για μεγάλο ταψί. Ο τρόπος με τον οποίο καταφέρνω να τελειώνω γρήγορα με το παστίτσιο είναι να αγοράζω διπλή δόση κιμά, να τη μαγειρεύω, τη μία μέρα τρώμε μακαρόνια με κιμά και αποθηκεύω τον υπόλοιπο στην κατάψυξη. Όταν θέλω να φτιάξω παστίτσιο, βγάζω από την κατάψυξη το προηγούμενο βράδυ το τάπερ ώστε να προλάβει να ξεπαγώσει σιγά σιγά και έτσι την επόμενη μέρα το μόνο που έχω να κάνω είναι να φτιάξω την μπεσαμέλ και τα μακαρόνια. Με αυτόν τον τρόπο εξοικονομώ πολύ χρόνο και πολύ κόπο και είναι για μας πολύ εύκολο το παστίτσιο πλέον. Και εδώ μαρινάρω και απλώνω καλά με το πινέλο να πάει παντού. Τα βάζω πάντα στη λαδόκολλα γιατί γίνονται πιο μαλακά και σε κλειστό ταψί. Έχω βάλει αλάτι μεσολογγίου, πιπέρι, πάπρικα γλυκιά, λίγο κάρι, λίγη ρίγανη, λίγο κρασί και ελαιόλαδο. Επειδή θα χρειαστεί περισσότερο χρόνο ψησίματος, το βάζω αυτό πρώτα στο φούρνο και μετά θα ασχοληθώ με το παστίτσιο. Μπεσαμέλ φτιάχνω μόνη μου, δεν παίρνω έτοιμη, είναι πάρα πολύ εύκολη να γίνει και φυσικά είναι πιο υγιεινή. Την κάνω με τομάτι. Χρειάζομαι βούτυρο, γάλα, ένα αυγό, τυρί, κεφαλογραβιέρα εγώ βάζω πάντα και αλεύρι. Αφού λιώσει το βούτυρο, ρίχνω το αλεύρι, θέλει προσοχή, θέλει να χαμηλώσουμε το μάτι αφού λιώσει για να μπορούμε να το ελέγχουμε και θέλει συνεχώς να είμαστε από πάνω και να ανακατεύουμε. Αυτό που μου αρέσει στη συγκεκριμένη συνταγή είναι ότι μπορεί κανείς να την προσαρμόσει. Τώρα εδώ ας πούμε έβαλα πολύ αλεύρι, ούτως ώστε να γίνει πηχτή. Μπορείτε όμως να βάλετε περισσότερο γάλα ή λιγότερο αλεύρι, αν θέλετε να κάνετε μακαρόνια à la crème και έτσι να μην χρησιμοποιείτε καν κρέμα γάλακτος.
Αφού βάλω και τα μακαρόνια να γίνονται, ασχολούμαι πάλι με την μπεσαμέλ, κρύωσε λίγο και αυτό το κάνω για να μπορέσω να βάλω το αυγό μέσα, να μην κόψει δηλαδή. Έχω βάλει αλάτι, βάζω και τυρί μέσα. Βάζω κεφαλογραβιέρα γιατί τη χρησιμοποιώ γενικά παντού και έτσι έχω συνηθίσει. Αν όμως έχετε κάποια άλλη πρόταση για κάποιο άλλο τυρί, πείτε μου κάτω στα σχόλια, θα ήθελα να δοκιμάσω κάτι καινούριο. Παράλληλα ελέγχω και το κοτόπουλο, βγάζω τώρα τη λαδόκολλα εφόσον ψήθηκε στη μέση, ούτως ώστε να πάρει χρώμα σιγά σιγά. Τα μακαρόνια είναι έτοιμα και βάζω λίγο βούτυρο. Αν είχα αρκετό κιμά θα έβαζα και λίγο κιμά στα μακαρόνια, ανακατεμένο. Εδώ σπάω το αυγό και το ανακατεύω για να το βάλω στην μπεσαμέλ. Πρέπει να έχει κρυώσει σχετικά καλά. Και αυτή είναι η τελική όψη και υφή, είναι κρεμώδης, είναι νόστιμη, μου αρέσει πολύ. Ο λόγος που βλέπετε ίσως κάποιες σαν γρουμπουλάκια δεν είναι επειδή χάλασε, αλλά είναι τα κομμάτια του τυριού, επειδή όπως είπα κρύωσε αρκετά και δεν έχουν λιώσει τελείως, στο ψήσιμο θα γίνουν μια χαρά. Τελειώνω βέβαια βάζοντας τον κιμά από πάνω και θα απλώσω ωραία την μπεσαμέλ, θα βάλω λίγο τριμμένο τυρί από πάνω επιπλέον για να γίνει έτσι πιο τυρένιο, θα λιώσει πολύ ωραία στο φούρνο και θα πάρει και ένα ωραίο χρώμα από πάνω. Επίσης, επειδή έμεινε αρκετό ζουμάκι από το κοτόπουλο, βάζω λίγο ρύζι για να μην πάει χαμένο, μου αρέσει αυτή η γεύση που έχει και από τα μπαχαρικά και από όλα τα ζουμιά που έβγαλε το κοτόπουλο στη λαδόκολλα. Προσθέτω βραστό νερό και αλατάκι, συνήθως χρειάζεται επιπλέον και το βάζω στο φούρνο να γίνει. Είναι πολύ ωραίο συνοδευτικό. Αυτό είναι λοιπόν το παστίτσιο, πλάνο από το κοτόπουλο δεν έχω γιατί ξεκίνησα να τρώνε όσοι πεινούσαν. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό βίντεο, σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν και σήμερα εδώ, θα τα ξαναπούμε σύντομα, γεια σας!